Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε το The Dark Fall, το πρώτο, το The Junary. Θα κάνω μια καινούργια σειρά με το Dark Fall. Είναι κάπως τρομακτικό παιχνίδι. Ας παίξουμε και ένα scare game, δυστυχώς δεν έχω facecam. Επίσης η μουσική είναι πολύ δυνατά στα αυτιά μου. Το έχω χαμηλώσει βέβαια το OBS, αλλά δεν ξέρω αν θα είναι δυνατό και για εσάς. Τέλος πάντων, ας πάμε και θα δούμε. Πάμε καινούργιο παιχνίδι. Message 1. Και είναι πραγματικά πολύ δυνατά. If you're there, pick up. It's me, Δεν έχει your option brother. να πω. Κοίταξα για I was hoping you were υπότιτλους going to be και in. ανάλυση επειδή I needed είναι you to λίγο be πολύ in. μεγάλη π. Εδώ είναι το I know what skip, you're θα thinking. ήταν πιο μικρό. You're thinking only other phones when Είναι there's κάτι something πιο wrong. μεγάλη, αλλά Or something δεν is wrong. πειράζει. Very wrong. Το έχουμε έτσι. I'm still in Dorset. I'm not the only one here. There's two students from Weymouth University, Polly and Nigel, ghost hunters, would you believe? Well, I didn't believe. I do now. I need you to leave now. I need you to come here. I would go to the police, but, well, Εν τω μεταξύ they'd δεν laugh in νομίζω my να face. αντέξει ολόκληρη σειρά Ghost με αυτή την hunters. βρετανική προφορά. I think whatever they were hunting's found them. I think it's found me too. Please help. You're always good with things like this. If you leave now, you can catch the late train from Paddington to Weymouth. From Weymouth, get a cab. Κάτι. Come to Dowerton Station. It's abandoned. Εντάξει. I'll be waiting. I really need your help on this. Λοιπόν, να πω ότι σε αυτό το παιχνίδι δεν χρησιμοποιείς το πληκτρολόγιο όπως έχω καταλάβει. Θα μπήκα λίγο να δοκιμάσω πώς πάει και πώς είναι. Χρησιμοποιείς μόνο το ποντίκι. Το παιχνίδι το πήρα με 1 ευρώ από το Steam Halloween Sales. Καλό Halloween σε όλους. Κανονικά δεν θυμάμαι φυσικά, νομίζω 3 ή 5 ευρώ. This place is really beginning to freak me Το out. πήρα με το Sales. I tried to Δεν find είναι Polly or 90. Nigel earlier and I couldn't find them anywhere. They wouldn't just leave. Αφήσει να This μιλήσω. all started a few days ago. It was when... I can hear it. I can hear it. It's right outside the door. Whispering. It's whispering my name. It knows my name. I've got to open the door. I've got to open the door. Oh, good. You're awake. We're in the tunnel. The train tunnel. Λοιπόν, μισό λεπτό να Just in φτάσει case και you're αυτός. wondering where we are. Και θα σας πω ότι παίζει την ιστορία που Why δεν don't έχει you have a look υπότιτλους. around? But don't go too far. Not just yet. I have a lot to tell you. Λοιπόν, στην αρχή ξεκινάς και ακούς ένα ηχογραφημένο μήνυμα από τον, από ό,τι κατάλαβα, νομίζω αδελφό σου, φίλος σου, κάποιον κοντινό σου, τέλος πάντων, και σου λέει να έρθεις αμέσως, όχι στο Λονδίνο, δεν κατάλαβα ακριβώς πού, είσαι στο Λονδίνο και να έρθεις από το Λονδίνο εκεί, ότι κάτι συμβαίνει. Είναι δύο παιδιά στο πανεπιστήμιο που είναι Ghostbusters, που Ghostbusters, κυνηγοί φαντασμάτων. Και αυτός δεν το πίστευε. Δεν το πίστευε μέχρι που αυτό που τους κυνηγούσε και έψαχνα να το βρουν άρχισε να κυνηγάει και αυτόν. Τον φίλο σου, ο αδελφός τι είναι. Και τέλος πάντων σου λέει αυτός, έλα αμέσως όσο πιο γρήγορα μπορείς, πάρε το τρένο που φεύγει τώρα αργά, θα το προλάβεις ίσα ίσα και έλα. Και τώρα εσύ είσαι αυτός και και πρέπει να βρεις το τέτοιο ένα, αυτό το παιδί που ναι, επίσης εκεί πέρα που ξεκινά κάτι περίεργη ήχη, σου λέει ησυχία, είναι στην πόρτα και λογικά τρελάθηκε κάτι τέτοιο και λέει πρέπει να ανοίξω την πόρτα, ήταν το τέρας και λέει πρέπει να ανοίξω την πόρτα, ανοίγει την πόρτα και εγώ είδα αυτή η περίεργη ήχη και μετά ξυπνάς εδώ και λέει το παιδί ωραία ξύπνησες, που λογικά είναι ένα από αυτά τα παιδιά και λέει προχώρα για να βγεις στο τέτοιο. Όπως βλέπετε αλλάζει το βελάκι όπου μπορείς να πατήσεις κάτι και εδώ πέρα βλέπετε ότι δεν είναι καλό το screen resolution. Θα πρέπει να ήταν λίγο πιο μικρό, αλλά δεν μπορούσα να το κάνω πιο μικρό. Nah, you can't see me. You'll find out why later. But for now, I can see you, which is all that matters. Λοιπόν, τώρα το παιδί είπε ότι όχι δεν μπορείς να με δεις,
δεν θα μάθεις προς το παρόν γιατί, θα το μάθεις αργότερα, αλλά μπορώ να σε δω εγώ. Και αυτό είναι αυτό που μετράει για τώρα. Οπότε, Nah, you can't see me. You'll find out why later. But for now, I can see you, which is all that matters. No, not that way. That tunnel goes for half a mile, you know. We don't have time. Go the other way. Οκ, συγγνώμη, όχι από αυτή την πλευρά, πάει ανάποδα. You're from London, ain't you? We came from London a couple of years ago in 41. Doctor said we had to. Air was bad for me and me dad. Breathing problems or something. Hey, let's keep moving, shall we? Είπε ότι οι Άιστοι από το Λονδίνο και εμείς ήρθαμε από I το can see the Λονδίνο. others too. So maybe I can help you. I think the others are hoping you'll be able to help them. Η εφημερίδα λέει για ένα One of them μυστήριο. knows you. Your brother, ain't it? He's the new one. Only just Η arrived. αστυνομία He feels a bit προσπαθεί confused. να λύσει την I was like υπόθεση that από at το first. χαμένο You get used to κάτι it. I'm και Tim, by έχουν the way. αφήσει να πιστεύουν Timothy ότι Pike. ο ιδιοκτήτης I normally play it. είναι Or on the άμεσα footbridge. I like to watch the trains. συνδεδεμένος, trains. involved Not now. με το μυστήριο, τέλος But πάντων. listen, don't tell me Dad that I'm in here. It has been- It'd kill me, if you know what I mean. Anyway, let's get you out of this tunnel. You'll catch your death. Ναι, τέλος πάντων, το αφήνουμε αυτό και συνεχίζουμε. See? We're near the station now. It won't always like this. It's bright and busy and full of people. I think they must have shut it down. Don't remember why. I don't remember much at all. Not even the way home. But perhaps you can help me with that. Λοιπόν, αυτό το παιδί θα μας ενοχλήσει λίγο. Επίσης είναι περίεργο αυτό το παιδί. Είπε αυτός ο αριθμός τρένου είχε κάποτε πάρα πολύ κόσμο. Δεν θυμάμαι γιατί έκλεισε, δεν θυμάμαι τίποτα γενικότερα, ούτε το ποιος είμαι. Είναι περίεργο Climb αυτό up το on the παιδί. platform. To your right now. Go on. Πάρα πολύ περίεργο αυτό το παιδί, δεν ξέρω. Συνεχίζουμε. That's it. That's where you can get started. Open the door. Open the door, ο There's a Χριστός. switch in front of you. Λίγος μέσα. Pull it. It's Δώσε. time this place had a bit more light, don't you think? Εδώ. Ρεύμα και It's time. ρεύμα. When you've finished in here, I'll be outside. Βγαίνουμε έξω. I can Όσο still δεν το help έχω you if you get παίξει stuck. λίγο. You can find me on the wooden footbridge. I play there a lot. It's sort of, well, safe. 'Cause it's secret, you see. It don't know I'm here, talking to you. But it will soon, so I'd better go. Remember? I'll be on the footbridge. I'll leave you a note. Bye for now. Λέει ότι θα είναι στο footbridge και ότι δεν θα καταλαβαίνουν οι άλλοι όταν αυτός μας μιλάει. Οπότε είναι κάποιο φάντασμα που το έχω καταλάβει μέχρι τώρα. Λοιπόν, όπως πήγα να πω και πριν, έχω παίξει μέχρι... Βασικά έχω μπει στο Red στο Gentleman και τον Ladies, μετά ως εκεί βασικά. Οπότε εδώ ξέρω, πας εδώ και πας εδώ και βλέπεις αυτό. Λάρσους, που λέει εδώ, και αυτό το περίεργο σήμα κάτω κακού, να το θυμόμαστε. Και βγαίνουμε, νομίζω έχει και αυτό το περίεργο ήχο. Will always be here. Θα γελάσουμε πολύ σε αυτό το παιχνίδι στη συνέχεια. Από εδώ η έξοδος. Και εδώ αυτό τίποτα ιδιαίτερα. Έλα. Πάμε έξω. Πάμε, λέει. Πολύ κρύβη μουσική. Βασικά θα δει αυτό. Όσο δεν είχα φτάσει και μετά πήγα και το έκανα τέλος. Οπα, όχι. Έχει κάτι. Αυτά είναι save και load τέτοια. Λοιπόν, όσο εδώ είχα φτάσει, τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Και τι παίζει με αυτό το φως. Hate, λέει faith. Πάντων, έξοδος και and to them has given the key to the bottle pits. Έλα μου. Τέλος πάντων, πάμε να φύγουμε από εδώ πέρα.
Πολύ ανατριχιαστική μουσική. Λοιπόν, πού είμαστε τώρα? Ladies, τι stop! What? Δεν κυγάμεις. Ο Χριστός και μάτα. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω για πότε θα συνεχιστεί αυτή η σειρά. Πόση ώρα κάνω record? Για λίγο νόμιζα πως δεν έκανα record. Είμαστε στα 10 λεπτά. Πάμε ένα ταρτάκι μου, ωραία, δεν έχει γίνει τίποτα συνταρακτικό. Τι έχει εδώ? Αυτό έχει κοπεί. Τεχνολογία! Κάμερες. Πυρ! Δεν ήταν πυρ. Λοιπόν... Γιατί αυτό θα... τη λάμπα είναι αυτό που κατάλαβα. Οπα. Ένα ίσα ίσα. Και... ίσα ίσα. Και είναι πολύ ευαίσθητη φυλακία. Πυρ! Δεν έχει πυρ. Δεν πειράζει. Συνεχίσουμε κατά εδώ. Όσο κι αν. Καμάρα. Οκ. Και τώρα απόλυτη σιγή. Ας πούμε εδώ μέσα. Τα νευρά μου. Δεν θυμάμαι. Μπορείς να στρίβεις κιόλας δεξιά-αριστερά. Ήταν πολύ πιο βολικό αν γινόταν με τα βελάκια. Αλλά δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις πληκτρολόγιο. Λοιπόν, stereoscopic, free the London stereoscopic photographic. Οκ, ναι, δεν είμαι σίγουρος, δεν πειράζει. Από εδώ βγαίνεις, έλα. Κάπου εδώ, να το. Τι είναι αυτό? Χαμό το. Δεν θέλω άλλο. Τείχος. Έκανε ειδοποίηση στο κινητό και φοβήθηκα. Ποιος παίζει βιολί? Από εδώ βγαίνουνε. Θέλω να φύγω. Δεν θέλω άλλο. Εντάξει, στο κράτησα άλλα 2 λεπτάκια να πάει στο ταρτάκι και το κύμα. Ωραία. Και τώρα πας εδώ. Οπα, τι ήταν αυτό? Τίποτα. Δεν το ψάξα άλλο, απλά έφυγα. Λοιπόν. Μπουμ. Έλα, παίξ' το βιολί. Παίξ' το. Εντάξει, τώρα δεν φοβάμαι ρε. Όχι, δεν φοβάμαι. Οκ. Πήγα πολύ γρήγορα, συγγνώμη. Στροφή. Πάω να τα κάνω skip τα προηγούμενα δωμάτια. The Station Hotel. Room 2E. Event. I managed to only that way a bit. Δεν είμαι σίγουρος. Room number 2B. 1E. Station Hotel. I have the feeling that someone is into the hotel. Oh, nothing is stolen. Χαμίσου. Τι στο καλό πίνακα. Τι είναι πράγματα τόσο τρομακτικά? Keep this code in a safe place. Κι αν το θυμόμαι, νομίζω έχω print screen κάτι. Λοιπόν, παίζει και να το βλέπετε τώρα αυτό. OBS print screen. Όχι, δεν γίνεται. OBS print screen. Δεν πειράζει. Όχι, δεν θα να το κλείσεις.
What you need to know. Floods. What you need to know. Τι πρέπει να ξέρεις για τις πλημμύρες. Ότι γίνονται πολλές καταστροφές. Χαμένες εικόνες. Όχι, δεν είναι χαμένες εικόνες, είναι ότι στις πλημμύρες μπορεί να βρουν χαμένα γράμματα. Πρέπει να είναι πολλά πράγματα, τα οποία δεν μας ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή, επειδή δεν ξέρω να διαβάζω. Πήγα σχολείο. Λοιπόν, Απρίλιος, 2 Απριλίου, okay. Δεν λέει χρονιά. Ρολόγι. Όχι πάλι εδώ. Βγαίνουμε έξω. Και αυτό πάλι εδώ μας βάζει. Δεν το μπορώ αυτό το τέτοιο. Όπ, είναι αυτά. Πες. Όχι, συγγνώμη, φεύγω. Δεν τα βλέπω. Όχι, δεν τα βλέπω. Πάμε εδώ. Δεν μπορώ να τα ανοίξω αυτό. Εντάξει, θα στεναχωρηθώ κιόλας. Τι είναι αυτό. What? Πώς προχωράμε. Έτσι. Όποτε κουνιέμαι θα κάνει αυτό το ήχο. Okay. Από ό,τι κατάλαβα αυτή είναι κλειδωμένη. Ας πάμε εδώ μέσα. Γιατί πάντα πρέπει να μπαίνω στις τουαλέτες. Γιατί το πω αυτό τώρα. Γιατί άλλες τουαλέτες είναι έτσι. Μια καθαρίστρια, κάποιος να καθαρίσει δεν υπάρχει τα νεύρα μου. Κάποιος. Είχε και τέτοιο. Αυτό λέει ladies και αυτό λέει poops. Ναι, poops. Είμαι σίγουρος. Επίσης έσκυψα και πήγα πολύ κοντά στο μικρόφωνο, συγγνώμη. Είδα μια σκιά. Είδα μια σκιά. Φεύγω. Γιατί το έκανα αυτό. Φεύγω. Δεν μπαίνω εδώ μέσα. Φοβάμαι. Λοιπόν. Θα μπούμε εκεί μέσα στο επόμενο επεισόδιο, επειδή δεν φοβάμαι. Θα κάνω ένα save. Θα το ονομάσουμε YouTube. Που αυτό τώρα που κάνω πρέπει να το βλέπετε, ελπίζω, όχι, δεν πειράζει. Λοιπόν. Ας μιλήσουμε λίγο. Λοιπόν, μικρό channel update. Βασικά όχι channel update. Γιατί δεν βγαίνουν βίντεο. Λοιπόν, εγώ με το Μωρίς έχουμε πολύ γεμάτο πρόγραμμα. Επίσης δεν νομίζω να βγουν πολλά βίντεο που θα παίζουμε μαζί, επειδή έχουμε πολύ διαφορετικό πρόγραμμα. Ετοιμάζω κάποια βίντεο Minecraft. Πείτε μου πώς σας φαίνεται το παιχνίδι. Αν το έχετε ξαναπαίξει, πείτε τη γνώμη σας για το παιχνίδι. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε, κάντε ένα subscribe. Επίσης, καινούργιο μικρόφωνο. Είναι μικρόφωνο webcam. Webcam του PlayStation. Το PlayStation το πήρα, είχε τα χειριστήρια μου. Εν τω μεταξύ αυτό που λέω παίζει να το έχω ξαναπεί σε προηγούμενο επεισόδιο, επειδή έβγαλα μερικά επεισόδια. Το διαγράψα επειδή δεν μ' άρεσαν. Και παίζει, και δεν είμαι σίγουρος αν το έχω πει σε ένα επεισόδιο που το έχω βγάλει ή αν το έχω πει σε επεισόδια που τα έχω διαγράψει. Οπότε μπορώ να το λέω πάλι. Εντάξει, τώρα σιγουρεύομαι ότι το λέω για πρώτη φορά. Τέλος πάντων, από ό,τι καταλάβετε, κάνω πολύ μεγάλες ιστορίες. Τέλος πάντων. Όταν πήρα το PlayStation είχε τα χειριστήρια μου, μωρέ, αυτά που τα πιάνεις στο χέρι σου και το κουνάς πέρα εδώ, το χέρι σου και κουνιούνται και στην οθόνη. Και τέλος πάντων είχε μια κάμερα που έπιανε αυτή την κίνηση, ξέρω εγώ, από τα move και έδειχνε τι κουνάς. Και έδειχνε πού το κουνάς στο χειριστήριο μου. Πάνω η κάμερα είχε ένα μικρόφωνο. Το δοκίμασα στο PC, το μικρόφωνο είναι πάρα πολύ καλό. Και τώρα θα μου πείτε, έχεις webcam, γιατί στην αρχή δεν έχεις webcam. Προσπάθησα και δεν νομίζω αυτή η webcam να πιάνει για το PC επειδή το PlayStation. Αλλά πολύ πιθανό κάνω και εγώ κάποια μεγάλη βλακεία. Τέλος πάντων, πάντως δεν νομίζω να πιάνει. Μπορεί και να πιάνει και να κάνω βλακεία, δεν πειράζει. Αυτά για σήμερα, την επόμενη φορά θα δούμε τι σκέτα έχει εδώ. Και επίσης, έχετε προσέξει πως αυτό το παιχνίδι, οι τουαλέτες των γυναικών είναι πάρα πολύ πιο τρομακτικές. Δεν ξέρω γιατί, απλά ξέρω εγώ, το ανδρών εντάξει, ναι, είναι λίγο creepy, σιγά. Αλλά ξέρω εγώ, αναβοσβήνουν φώτα, βλέπεις σκιές στους τοίχους, έχουν διακόπτη για να κλείνεις τα φώτα. Σε horror game, γιατί να το κάνεις αυτό.
έρθει να πας να κλείσει τα φώτα στα χώρο εκεί. Κάποιο λόγο. Οκ. Αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.